Ο αντίτυπος στρατός άρχισε να κινείται. Χωρίζουμε. Πρόκειμα που αλήθαμε τις πύλες. Πόσο είναι πολλά. Αφήσαμε και τα πύλες να περάσουμε. Είναι στην Αγίδα. Είναι εκεί από τον ποταμό. Από παντού παραμονεύει δόλος. Μόνος το στήκος του δόλου να έχω. Εμπιστοσύνη. Κάθε θόρυβος και απειλή. Όλα επί... Δεν βλέπεις μπροστά στο κομμένο κεφάλι της μέρησας που θα σε απολυτώσει. Τον αδερφό σου βλέπεις. Και εσύ που Δημήτρης, προς τον αδερφό σου ήταν το πρόσωπο. Μέσα στα μάτια κοίτα τον. Θα του μιλήσεις πιο σωστά και πιο σωστά θα τον ακούσει. Θέλω να δώσω και στις δυο μια στιγμή. Όταν δυο φίλοι που μαλώσανε ξαναβρεθούν πρέπει να σκέφτονται γιατί ανταμώνουν τώρα. Thank you.
όσο βιαστικά μετάλλες εστρέλοντα, μαζέψε πρώτα τις δυνάμεις σου. Και πάρε ανάσια να πιστεύεις από την πρώτη του δρόμου. Τα δίκια έχουν περθυνθεί. Χθες μόλις γύρισαν από την πόλη του Ερεκθέα. Πόλεμο είχαν και εκεί. Με το στρατό του Εύβολκου. Σε μέρνοντας του την νίκη. Καλώς ο νους. Έχει μια μεγάλη περιμένει όπως θέλεις. Ο αντίκτυπος στρατός μας απειλεί. Έχει μακρινέτη. Πάνω πλώς ο βασιλιάς μας ο Διοκλής κίνησε ήδη να αντιταχθεί στην κυβινέλη. Σε μένα, αν έρθεστε να σε ρωτήσω, τι πρέπει να κάνουμε για να σωθεί η πόλη. Αν δεν ρωτούσε Θεοκλής, θα κράταγα τα στόμα μου κλειστό. Τους θυμισμούς μου δεν τα έδινα. Σε σένα όμως, θα μιλήσω. Νοσεί από παλιά η χώρα Κρεώντα. Από τότε που ο Λάιος έκανε γιο σε πείσμα των Θεών, τον δύστυχο ηλίμωνα. Τον άντρα του πιτέρα. Η τύφλωσή του ήταν σχέδιο θεϊκό. Ένα μάθημα για την Ελλάδα. Μα οι γείτονοι δίποτα θέλησαν όλα αυτά να ξεχαστούν, λες και θα μπορούσαν να ξεφύγουν από τη μοίρα τους. Πόσο ανόητα έγινε. Μεγάλη ασέβεια δείξαν στον πατέρα τους. Στο σπίτι μέσα τον κλειδώσανε, άρρωστο και αντιμασμένο. Τον εξαγρίωσαν. Από μόνο τους προκάλεσε τις πατάρες μου. Τι δεν έκανα και τι δεν είπα τότε για όλα αυτά. Έφτασαν να με μισήσουν τα παιδιά του ή τίποτα. Μεσιάζει η ώρα που κάνει ως παγκούνια τρέοντα. Αμένει την νεκρή, θα θέλουν πάνω σαν τους νεκρούς. Όταν θα συνδουσούν τα όπλα των κυβέρων και των αστείων. Θέλοντας τρίτους, μικρούς και γη της θύμας. Και σένα θα βλέπω οι όλοι. Αν δεν το ακούσουν, σε βλέπω οι μακραίοι. Μία μόνο σωτηρία υπάρχει όμως και μη δεν να μιλήσω. Μικρή τύχη περιμένει όσους την αλήθεια λένε. Φεύγω, σας χαιρετώ, θα υποστώ και εγώ μαζί με όλους ότι το μέλλον μας επιφυλάξει. Στάσου γέρο, μη με κρατάς. Μείνε γιατί με αφήνεις. Η τύχη σε αφήνει, όχι εγώ. Πες μας, ποια είναι η σωτηρία της πόλης. Τώρα το ζητάς, μα σε λίγο δεν θα το θέλεις. Δεν θα θέλω, να σώσω την πατρίδα μου. Αλήθεια, θες να μάθεις. Όσο τίποτα. Τότε θα ακούσεις τους χρησμούς. Αλλά πρώτα πες μου πού είναι ο Μενικέρας που με οδήγησε ως εδώ. Δεν πήγα μακριά, εδώ είναι. Ένα φίλητο που να μην ακούσει τους χρησμούς. Εκεί μου είναι. Δεν θα μαρτυρήσει όσα την έτσι. Παίρνεις λοιπόν μπροστά του να μιλήσω. Θα χαρεί να ακούσει και τους χρησμούς. Άκου λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε. Για να σωθεί η πόλη, το Μενικέα το γιο σου πρέπει για χάρη της πατρίδας να τον σφάξεις.
μεγάλη στήκα στο πάνω μου. Και στη ζωή και στο θάνατο. Ο Πολυνίκου, βλέποντας μέσα στο φύλακτο, σηκώνει τον δόρυ του και το καρπώνει στη μνήμη του αδελφού του. Ο στρατός των Αργύρων αλλάζει. Τότε ο λαβωμένος Εθιοκλής βλέπει τον νόμο του Πολυνίκη ακάλυπτο και με το κοντάρι του χτυπάς το στήθος. Χαρά μεγάλη τον Κυβαίο, αλλά έσπασε τον κονταριού γιάχο. Χωρίς δόρυ έγινε τώρα ο Εθιοκλής. Αρχάζει ένα πέτρα και την εξφενδονίζει τον Πολυνίκη και σπάζει στη μέση το κοντάρι του αδελφού του. Ισόκανε τώρα. Κανείς του δεν είχε πια δόρυ. Αλλά έπιασαν Τι είπα, τι με